night with the sun down shining in. Found my mind. Μπρος παιδιά, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Πήγατε να δείτε το Λυκαβητό? Βεβαίως, εκεί με τους 32.000 θάμνους, με τα 110 καινούρια δέντρα, με τις 70 μυγδαλιές που έχει γίνει ο αμυγδαλαιώνας στην πλευρά που βλέπω από κάτω. Παρουσιάζεται μια εικόνα λες και έχει γίνει κοσμογονία στην Αθήνα. Μα έχει γίνει. 1,5 χρόνο. Εδώ έρχονται μηνύματα, η πόλη βρωμάει. Ναι, με συγχωρείτε, η πόλη είναι από τις πιο καθαρές πόλεις της Ευρώπης, με βάση στατιστική που έβγαλαν οι τουριστικοί πράκτορες, όπου είμαστε πολύ καλύτεροι από το Παρίσι, από τη Ρώμη και από το Λονδίνο. Τώρα, δεν έχουν καταλάβει ότι ο Κακλαμάνης δεν είναι επαναστατημένος όπως είναι κάποιοι άλλοι. Άμα θέλει γίνεται επαναστάτης. Προσπαθήστε να περάσετε αυτό το μήνυμα. Δεν αρκεί να μην γίνονται επεισόδια. Δεν πρέπει να έχουμε πορείες στο κέντρο της Αθήνας. Δεν μπορεί να προσπελάσει ο άλλος στο κέντρο της Αθήνας. Πολύ καλά τα λέτε κύριε Δήμαρχε και μακάρι να εισακουστεί. Ο Δήμαρχος της Αθήνας, ας πούμε, θέλει να ξεχαστεί ότι έγινε για να συνεχιστούν οι γιορτές κανονικά, και δεν έγινε τίποτα. Και όταν θα έρθει η ώρα που θα εγκαινιαστεί, γιατί θα γίνει και αυτό, το γήπεδο του Παναθηναϊκού, θα στηθούν δύο στήλες. Η μία στήλη θα είναι και θα γράφεται απάνω τους αυτοί που βοήθησαν για να γίνει διπλή ανάπλαση, και στην άλλη στήλη θα γράφουν αυτοί που την πολέμησαν. Και αυτή η δεύτερη στήλη θα είναι χωρισμένη στα δύο. Θα είναι οι φυσικοί αυτούργοι που την πολέμησαν και τους ξέρουμε, αυτός ο περιοδεύων θίασος. Ζήτω η παράταξη! Ζήτω το κόμμα! Ζήτω ο Κώστας ο Καραμανλής! Ζήτω η Αθήνα μας! Γεια σας!